Γεια σας παιδιά, Γκρικ εδώ. Σήμερα κάνουμε ένα recording video. Γεια σας παιδιά, Γκρικ εδώ ξανά. Και σήμερα παίζουμε. Και σήμερα, δηλαδή είναι το πρώτο μου βίντεο. Και θέλω να παίξω λίγο multiplayer. Θα παίξουμε, το έχω κανονίσει, θα παίξουμε εδώ πέρα, στον κανένα Iceland. Θέλω να σας δείξω τα χτίσματα του, να δείτε την builder είμαστε τώρα. Ο κόσμος που βγάλε ήταν Iceland. Και όπως καταλαβαίνετε, ελληνικό είναι το βίντεο. Ελληνικό το καταλαβαίνετε. Είναι απλά μια ξενάγηση αυτή. Πέρα είναι το σπίτι μου. Βέβαια έχει ασπρίσει λίγο αυτό, όσο είναι προβληματικός. Πολύ προβληματικός. Αυτό είναι το πρώτο μου σπίτι που χτίσα στον υπολογιστή. Αυτό. Εδώ πέρα μπαίνει στο Nether. Μπλα μπλα μπλα. Να η φάρμα μου. Πολύ ωραία φάρμα. Το σπίτι του τηλέφωνου. Εδώ πέρα είναι το κανονικό μου σπίτι, όπως καταλαβαίνετε έχω... Ναι. Αυτός εδώ είναι ένας άχρηστος κόσμος. Θα δείξω ακριβώς, πώς ακριβώς ξεκινά αυτό το πράγμα. Είδατε ακριβώς αυτό το πράγμα ήθελα να σας δείξω τώρα. Θέλω. Λοιπόν παιδιά. Όχι, αν πρέπει να μπούμε δεν μπορώ να σας δείξω το IP. Τώρα θα σας πω για το IP μου. Λοιπόν, κόσμο, ξεκινάω αυτό το βίντεο τώρα κανονικά. Χρειάζομαι 3 κανάλια. 3 YouTubers. Χρειάζομαι 3 YouTubers στο REM. Πραγματικά θα χαιρόμουν να έρθετε. Θέλω να γράψετε, θέλω να κάτσετε και να γράψετε. Είναι κάτι για να μπείτε, για να σας δώσω το IP. Θέλω να κάτσετε να μου γράψετε ποιο είναι το Minecraft όνομά σας, το κανάλι σας και αυτό. Αυτά θέλω να μου γράψετε. Μόνο και μόνο για να σας δώσω το IP. Εγώ βλέπω τα comments σας και να λείπετε. Τα βλέπω και να μην σας απαντήσω. Τα έχω δει τα comments. Και πολύ απλά θα σας βάλω στο whitelist και θα σας πω το IP του server μου. Αν μου πείτε αυτά τα πραγματάκια. Θέλω να κάτσετε και να μου γράψετε. Πραγματικά να μου γράψετε το όνομα του user, άμα γιατί θέλετε να μπείτε. Βέβαια είμαστε όσο
τώρα 2, τώρα δεν παίζει ο ένας. Είμαστε 2. Στο πιστεύω, έχουμε βρει τους τελείως. Θέλω να κάτσετε και να μου γράψετε αυτά τα δύο πραγματάκια. Άμα μπορείτε, να το κάνετε. Αρκεί βέβαια να είστε και καλοί άνθρωποι, να έχετε και καλές ψυχές. Και να έχετε κανάλι. Δεν με ενδιαφέρει, αρκεί να έχετε κάνει ένα βίντεο, ας μην έχετε likes. Dislike να έχετε. Δεν έχω πρόβλημα και like να έχετε και dislike και subscribe, όσοι subscribers θέλετε. Δεν έχω πρόβλημα εδώ. Απλά σας χρειάζομαι. Καθίστε και γράψτε μου στα comments πραγματικά όλα αυτά που σας είπα. Και άμα σας πω απλά το όνομα του Minecraft θέλω να μου το πείτε, γιατί όπως καταλαβαίνετε πρέπει να βάλω το όνομα αυτό στο whitelist και άμα το βρει version πρέπει να έχετε 1.10.2 ακριβώς για να δείτε, αλλιώς έχω δοκιμάσει με πολλούς φίλους μου, δεν μπορείτε να μπείτε δυστυχώς, αυτό δεν το κάνω εγώ, δηλαδή δεν είναι ότι θέλω εγώ να μπείτε, απλά έχετε το κανάλι σας. Και αυτά. Τώρα σας αφήνω ή ναι, σας αφήνω. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Δεν μπορώ να σας δείξω κάτι παραπάνω. Σοβαρά, δεν μπορώ να σας δείξω κάτι παραπάνω. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ. Και άμα δείτε το IP, να ξέρετε ότι αυτό το IP είναι λάθος. Το έχω βάλει έτσι. Το κανονικό IP θα το μάθετε μόνο από το να μου γράψετε αυτά τα πραγματάκια στα comments. Ωραία. Άρα τώρα σας